ξυπνάς απ' τις 6, πριν ακόμα η μέρα να φέξει. Ξυπνητήρι χτυπάς σαν τρελό, σε μισό, σε μισό. Σλιπ, ξύπνα, θα αργείς στο σχολείο. Σλιπ, ξύπνα, το πρωινό είναι έτοιμο και το σχολικό πλησιάζει. Δεν θα στο ξαναπώ. 5 λεπτά ακόμα, μαμά. Είπα τώρα. Καλά, ντε, πώς κάνεις έτσι? Φάε το πρωινό σου και πιες όλο σου το γάλα. Μαμά, δεν θέλω να πιω γάλα, βρωμάει. Άλλα παιδιά δεν έχουν να πιούν και εσύ μου λες ότι βρωμάει. Καλά, μαμά. Πάω να πλώσω τα ρούχα, μέχρι να γυρίσω να το έχεις πιει όλο. Ό,τι πεις, μαμά. Μπράβο, Σλιπ. Είδες που όταν θέλεις γίνεσαι καλό παιδί. Ευχαριστώ, μαμά. Βγαίνω έξω στη στάση να περιμένω το λεωφορείο. Να προσέχεις, μικρέ μου, να είσαι ήσυχος στην τάξη και να σηκώνεις το χέρι σου. Έχω να ρίξω κάτι ύπνο σήμερα. Είπες κάτι, Σλιπ? Όχι, όχι, μαμά. Τα λέμε το μεσημέρι. Τα λέμε. Να πάρεις μπουφάν, κάνει κρύο έξω. Μα έξω έχει 30 βαθμούς. Είναι πρωί ακόμα, έχει αρκετό κρύο έξω, Σλιπ. Όχου, κάνεις λες και είμαι 5 χρονών. Πηγαίνω. Φυλάκι δεν έχεις τη μαμά. Ρε μαμά, είμαι μεγάλος πια. Μέχρι να έρθει το λεωφορείο προλαβαίνω να ρίξω έναν υπνάκο. Εφτά, 6, ποιος, βάλ το αγόρι μου. Το βάλε, βάλ το αγόρι μου. Μια δευτερόλεπτα. Γεια σας. Καλησπέρα. Ποιος είσαι εσύ, μικρέ? Ξύπνα! Πάλι όνειρο βλέπω. Ξύπνα, Σλιπ, έχει σχολείο. Ξύπνα! Πού βρίσκομαι? Μαμά! Είσαι σε διαστημόπλαιο με κατεύθυνση στο φεγγάρι. Πώς βρέθηκες εδώ? Εντάξει. Πού είναι οι κάμερες? Ποιες κάμερες? Κάποιος σίγουρα μου κάνει πλάκα. Πολύ αστείο, τι να πω. Για κοίτα λίγο απ' έξω.
Νομίζεις ακόμα τους κάνω πλάκα? Όλα καλά, ναι. Δεν είμαι μικρός, με λένε Sleep. Εγώ είμαι ο Νίλ και είμαι ο κυβερνήτης αυτού του διαστημόπλοιου. Τώρα αλήθεια, πηγαίνουμε στο φεγγάρι. Ακριβώς. Και σε λίγα λεπτά προσγειωνόμαστε. Να, πάρε κάτι να φας γιατί έχουμε μια δύσκολη μέρα μπροστά μας. Κρατήσου γερά! Ένα μικρό βήμα για τον άνθρωπο, ένα τεράστιο βήμα για την ανθρωπότητα. Κάπου το έχω ξανακούσει αυτό. Γιούπι! Πετάω! Για πες μας, Sleep, γνωρίζεις τι είναι η σελήνη? Είναι ένα ουράνιο φωτεινό σώμα, σωστά? Η σελήνη είναι ο μοναδικός φυσικός δορυφόρος της Γης και ο πέμπτος μεγαλύτερος φυσικός δορυφόρος του ηλιακού συστήματος. Ουάου! Πόσο μακριά είμαστε από τη Γη? Η μέση απόσταση γης σελήνης είναι 384.403 χιλιόμετρα. Γιατί κάνω τόσο ψηλά άλματα? Στη Γη δεν είμαι τόσο καλός. Sleep, αυτό συμβαίνει γιατί η βαρύτητα στην επιφάνεια της σελήνης είναι σε ένταση στον έκτο περίπου αυτής της Γης. Τέλειο! Ποια ακριβώς είναι η κίνηση της σελήνης? Οι βασικές κινήσεις της σελήνης είναι δύο. Κινείται γύρω από τη Γη σε ελλειπτική τροχιά και συμπληρώνει μια περιστροφή γύρω από το χέρι της σε 29,53 ημέρες. Ο χρόνος αυτός ονομάζεται συνοδικός μήνας. Επίσης, περιστρέφεται γύρω από τον άξονα της και συμπληρώνει μια περιστροφή σε 27,3 ημέρες. Ο χρόνος αυτός ονομάζεται αστρικός μήνας. Απίστευτο! Πάω μια βόλτα να εξερευνήσω την ηφαιστειακή δομή της σελήνης. Μην απομακρυνθείς πολύ, Sleep. Θα μείνω πίσω να κάνω κάποιες επιδιορθώσεις στη μηχανή του σκάφους. Γράψε το κινητό μου! Μα τα κινητά τηλέφωνα δεν λειτουργούν στη σελήνη, Sleep. Καλά, θα κάνω μια σύντομη βόλτα και επιστρέφω αμέσως. Ποιος είναι? Ο Sleep, εσύ ποιος είσαι? Άνοιξε μου την πόρτα. Δεν θα μου κάνεις κακό, έτσι? Όχι! Ουάου! Είσαι ένας εξωγήινος! Εγώ, για μένα είσαι εσύ ο εξωγήινος. Με αυτή τη φωτογραφία θα φτάσω τα 1000 like. Έχεις Facebook? Έχω. Κάνε με φίλο. Πώς σε λένε για να σε βρω? Γράψε. Ali the Alien. Έγινε... Τι θα έλεγες να πηγαίναμε μια βόλτα, έτσι ώστε να γνωρίζαμε μαζί τους βασικούς πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος? Καταπληκτική ιδέα!
Από ποιο πλανήτη θα ξεκινήσουμε? Τι θα έλεγες, να ξεκινήσουμε με τον Ερμή? Καλή ιδέα! Αυτός είναι ο Ερμής λοιπόν. Ο Ερμής είναι ο πλησιέστερος στον ήλιο πλανήτη και ο μικρότερος του ηλιακού μας σύστημα. Βρέχει στον Ερμή. Καλή ερώτηση, Σλιπ. Χωρίς ουσιαστική ατμόσφαιρα γύρω από τον Ερμή δεν υπάρχουν ούτε άνεμοι ούτε βροχές. Δεν υπάρχει όμως ούτε προστασία από τη ζέστη ή από το κρύο. Στο αφήλιό του οι μεσημεριανές θερμοκρασίες στην επιφάνεια φτάνουν τους 285 βαθμούς Κελσίου, ενώ στο περίλιο η θερμοκρασία ξεπερνάει τους 430 βαθμούς Κελσίου. Δεν θα ήθελα να μείνω εκεί τότε. Ας συνεχίσουμε τότε στον επόμενο πλανήτη. Πάμε στην Αφροδίτη. Έγινε. Αυτή λοιπόν είναι η Αφροδίτη. Η Αφροδίτη είναι ο δεύτερος σε απόσταση από τον ήλιο πλανήτης του ηλιακού συστήματος. Είναι το πιο λαμπρό αντικείμενο στον νυχτερινό ουρανό, μετά τον ήλιο και τη σελήνη. Την έχω δει από το σπίτι πολλές φορές. Ακριβώς. Αυτό γιατί η Αφροδίτη είναι ορατή με γυμνό μάτι από τη γη. Μπορεί κανείς να τη δει είτε νωρίς το πρωί, πριν την ανατολή του ηλίου, ή λίγο μετά τη δύση του ηλίου. Η Αφροδίτη μοιάζει πολύ με τη γη, σωστά? Ακριβώς. Λόγω της ομοιότητας σε μάζα και μέγεθος, χαρακτηρίζεται μερικές φορές και αδελφός πλανήτης ή δίδυμος πλανήτης της γης. Ωστόσο, οι συνθήκες στην επιφάνεια της Αφροδίτης διαφέρουν σημαντικά από αυτές της γης, λόγω της εξαιρετικά πυκνής ατμόσφαιράς της και της σύστασής της. Επόμενη στάση. Η Γη. Μα εκεί μένω, ξέρω τα πάντα για τη Γη. Η Γη αποτελεί τον τρίτο πιο κοντινό πλανήτη στον ήλιο, το πιο πυκνό και το πέμπτο μεγαλύτερο σε μάζα στο ηλιακό σύστημα και ειδικότερα το μεγαλύτερο ανάμεσα στους γήινους πλανήτες, λέει τους πλανήτες με στερεό φλοιό και το μοναδικό γνωστό ουράνιο σώμα που φιλοξενεί ζωή. Πολύ σωστά. Τότε συνεχίζουμε με τον Άρη. Της Θεσσαλονίκης. Όχι, Σλιπ. Τον πλανήτη Άρη. Όχι την ομάδα. Τέλεια! Αυτός λοιπόν είναι ο Άρης. Ο Άρης είναι ο τέταρτος σε απόσταση από τον ήλιο πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος. Ο δεύτερος πλησιέστερος στη Γη και ο έβδομος σε μέγεθος και μάζα του ηλιακού συστήματος. Λέγεται συχνά και ερυθρός πλανήτης, εξαιτίας του ερυθρού χρώματος που παρουσιάζει οφειλόμενο στο τριοξίδιο του σιδήρου στην επιφάνειά του. Τι καιρό κάνει στον Άρη? Η χαμηλή πυκνότητα της ατμόσφαιρας έχει και άλλες συνέπειες. Οι άνεμοι δεν είναι ιδιαίτερα ισχυροί, όμως καθώς η σκόνη που καλύπτει την επιφάνεια του πλανήτη είναι αρκετά ψηλή, οι αμμοθύελες δεν είναι σπάνιο φαινόμενο. Σε ακραίες περιπτώσεις μπορούν να καλύψουν πολύ μεγάλο μέρος του πλανήτη. Μάλιστα. Επίσης, ο Άρης έχει το ιδιόμορφο χαρακτηριστικό ότι αποτελείται από δύο μορφολογικά ανώμια τμήματα. Το βόρειο ημισφαίριο αποτελείται από πεδιάδες που χαρακτηρίζονται από σχετικά μικρή πυκνότητα κρατήρων και μεγαλύτερη λευκάδια, ενώ το νότιο ημισφαίριο βρίσκεται σε μεγαλύτερο υψόμετρο και είναι εμφανώς πιο καταπονημένο από προσκρούσεις μετεωριτών. Μου αρέσει πολύ ο Άρης, αλλά ανυπομονώ για τον επόμενο πλανήτη. Συνεχίζουμε με τον Δία. Τι ξέρουμε γι' αυτόν? Ο Δίας είναι ο μεγαλύτερος πλανήτης του ηλιακού συστήματος σε διαστάσεις και μάζα. Είναι ο πέμπτος κατά σειρά πλανήτης, ξεκινώντας από τον ήλιο. Ο Δίας αποτελείται κυρίως από υδρογόνο, με το 1/4 της μάζας να είναι ήλιο. Μπορεί επίσης να έχει βραχώδες πυρήνα, που αποτελείται από βαρύτερα στοιχεία. Ο Δίας είναι ένας γίγαντας αερίων. Είναι ο μεγαλύτερος πλανήτης του ηλιακού συστήματος. Είναι τόσο μεγάλος που θα μπορούσε να περιλάβει στο εσωτερικό του όλους τους άλλους πλανήτες του ηλιακού συστήματος. Wow, τεράστιος! Πόσο μακριά είναι από τη Γη? Η απόστασή του από τη Γη κυμαίνεται ανάμεσα στα 590 εκατομμύρια χιλιόμετρα και 965 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Απίστευτο! Τι θα έλεγες να πηγαίναμε στον Κρόνο? Είναι αγαπημένος μου. Επόμενη στάση, Κρόνος λοιπόν. Ο Κρόνος είναι ο έκτος πλανήτης σε σχέση με την απόστασή του από τον ήλιο και ο δεύτερος σε μέγεθος του ηλιακού συστήματος μετά τον Δία. Ο Κρόνος διαθέτει 9 δακτυλίους, οι οποίοι αποτελούνται από σωματίδια σκόνης και πάγου και 62 δορυφόρους, χωρίς να συνυπολογίζονται οι μικροί δορυφόροι και οι έλικες. Ο μεγαλύτερος δορυφόρος του Κρόνου, ο Τιτάνας, είναι ο μόνος δορυφόρος στο ηλιακό σύστημα με πυκνή ατμόσφαιρα. Πότε παρατηρήθηκαν οι δακτύλοι και από ποιον? Οι εντυπωσιακοί δακτύλοι γύρω από τον Κρόνο παρατηρήθηκαν για πρώτη φορά από τον Γαλιλαίο. Συγκλονιστικός πλανήτης. Να συνεχίσουμε με τον ουρανό. Πάμε! Ο ουρανός
είναι ο 7ος σε απόσταση από τον ήλιο, ο 3ος μεγαλύτερος και ο 4ος σε μάζα πλανήτης του ηλιακού συστήματος. Η εσωτερική θερμότητα του ουρανού είναι αισθητά χαμηλότερη από εκείνη των άλλων μεγάλων πλανητών. Έχει δορυφόρους ο ουρανός? Και βέβαια, ο ουρανός έχει 27 γνωστούς δορυφόρους. Επίσης, έχει και δακτυλίους. Έχει ένα πολύπλοκο σύστημα δακτυλίων, το οποίο ήταν το δεύτερο που ανακαλύφθηκε στο ηλιακό σύστημα μετά από αυτό του Κρόνου. Πολύ ωραίος πλανήτης. Νομίζω έμεινε ένας ακόμα. Οι πλανήτες του ηλιακού συστήματος είναι πάρα πολύ Sleep. Εμείς επισκεπτόμαστε τους πιο βασικούς από αυτούς. Οπότε κλείνουμε με τον Ποσειδώνα. Ανυπομονώ! Εδώ υπάρχουν δακτύλοι. Στον Ποσειδώνα παρατηρήθηκαν 5 δακτύλοι, ανάλογοι με του ουρανού και του Κρόνου, οι οποίοι είναι αρκετά λεπτοί και αμυδροί. Δορυφόρους έχει? Ο Ποσειδώνας έχει 14 γνωστούς δορυφόρους, εκ των οποίων τον κατά πολύ μεγαλύτερο από τους υπόλοιπους τρίτονα. Κάναμε ένα απίστευτο ταξίδι μαζί. Πρέπει όμως να φύγουμε για τη σελήνη. Ο Νίλ θα έχει ανησυχήσει αρκετά. Φύγαμε! Χάρηκα πολύ για τη γνωριμία άλλη. Θα συνεχίσουμε να τα λέμε από το Facebook. Ναι, έγινε φίλε, χάρηκα για την γνωριμία. Πού ήσουν, Sleep? Ανησύχησα. Έκανα ένα νέο φίλο και γνώρισα όλους τους πλανήτες. Τι εννοείς έκανες έναν φίλο? Γνώρισα τον Άλλη, ένα μικρό εξωγήινο. Μα δεν υπάρχουν εξωγήινοι, Sleep. Κι όμως υπάρχουν και έχουν και Facebook. Η φαντασία των παιδιών τελικά είναι απίστευτη μερικές φορές. Πότε θα επιστρέψουμε στη γη? Η μαμά θα έχει ανησυχήσει και εγώ έχω αρχίσει και πεινάω αρκετά. Μόλις τελείωσε τις μελέτες μου, Sleep, και είμαστε έτοιμοι για απογείωση. Πάμε, πάμε! Πέσε τη ζώνη σου, πλησιάζουμε τη γη. Είμαι έτοιμος. Ήσουν ένας καταπληκτικός αστροναύτης. Θα χαρώ πολύ να σε ξαναδώ και γιατί όχι να ταξιδέψουμε ξανά μαζί. Ευχαριστώ, Νίλ. Χάρηκα που σε γνώρισα. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Τα λέμε. Και κάποια παραλία. Πάμε όλοι σε μια παραλία στη θάλασσα, να πνιγηθεί. Πάμε όλοι μαζί σε μια παραλία, κάτω πάντα μαζί. Πώς πήγε το μάθημα, Sleep? Πολύ καλά, μαμά. Τι μάθατε σήμερα? Μάθαμε για τους πλανήτες. Μπράβο, Sleep. Μαμά, πεινάω πολύ. Τι φαγητό έχουμε?
αγαπημένο σου Σλιπ, φακές. Έλα ρε μαμά, χθες φάγαμε φακές πάλι. Σταμάτα Σλιπ, άλλα παιδιά δεν έχουν να φάνε.